Καινοτομία και επιχειρήσεις. Η Θεσσαλονίκη, όπως έχει οριστεί από τον Πρωθυπουργό, ενισχύει το ρόλο της ως αναπτυξιακός κόμβος μέσα από επενδύσεις που προχωρούν με κυβερνητική στρατηγική. Στρατόπεδο Γκών. Οι διαδικασίες προχωρούν. Logistics, μεταποίηση και ελεύθερο εμπόριο αναπτύσσονται σε μια έκταση 672 στρεμμάτων με μια επένδυση 260 εκατομμυρίων. TES E-Tech. Στη Θεσσαλονίκη δημιουργείται ένα τεχνολογικό πάρκο 4ης γενιάς. Λιμάνι Θεσσαλονίκης. Συνολικό επενδυτικό πλάνο 300 εκατομμύρια. Μετά από χρόνια αναμονής, ξεκίνησε να υλοποιείται ο έκτος προβλήτας. Και μην ξεχνάμε τα ερευνητικά κέντρα που αναβαθμίζονται συνεχώς και φυσικά την παρουσία πολλών πολυεθνικών εταιριών που επενδύουν πλέον στη Θεσσαλονίκη. Οι επενδύσεις και η καινοτομία δημιουργούν νέες θέσεις εργασίας, ενισχύουν την οικονομία της πόλης μας, αλλάζοντάς την προς το καλύτερο.